Τα φυσαρά του και απ' όλα. Έγιναν απίστευτα πράγματα στα τηλεοπτικά βραβεία πρόσωπα 2009. Απίστευτα πράγματα. Πράγματα που προκάλεσαν όλους μας. Που ενόχλησαν όλους μας. Και... Γιάννη... Έχεις δίκιο, είπαμε θα είναι ψήφιμος, αλλά με άνθρωπος και κρατήσου. Έχετε δίκιο. Αλλά δεν είναι συμπεριφορές αυτές. Και εδώ θα αφήσω. Άστε, παιδί μου, σου είπα να μην πάρεις το λόγο. Έχεις δίκιο. Έχω δει πόσο. Θα βαγκωθώ. Έγιναν πράγματα που όλους μας εκνεύρισαν πάρα πολύ. Και δυστυχώς... Πειράζει να κάνω βόλτες πίσω εγώ. Όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Και κανένας, δυστυχώς κανένας... Τις πήγες. Άνθρωπος και Γιάννης. Δεν υπάρχει φιλότερο. Και ενώ έγιναν όλα αυτά τα όρια, όλα αυτά τα έσχη πραγματικά στα τηλεοπτικά βραβεία πρόσωπα 2009, κανένας μα κανένας δεν είχε το θάρρος. Και άνθρωπο από το βούμου του. Ναι, όποιος δεν κατάλαβε, ισορροπημένη από το ίντερνετ. Ναι, ευχαριστώ να παρουσιάσω. Κανένας δεν είχε το θάρρος να βγει δημοσίως και να τα καταγγείλει. Εκτός από ένα, μόνο ένας άνθρωπος μίλησε στην τηλεόραση, μόνο ένας άνθρωπος, Όχι δύο. και θέλουμε... Όχι τρεις. Και θέλουμε πραγματικά να του δώσουμε τα συγχαρητήρια μας καταρχήν, να του πούμε ότι είμαστε μαζί του, ότι εκφράζει όλους μας και... Μπράβο για τη Λεβεντιά. Μπράβο για τη Λεβεντιά. Έτσι, αλλιώς αυτό το παλικάρι, μόνο από ένα τέτοιο παλικάρι περιμένεις τέτοια... Μόνο άμα φοράς παντελόνια τα λες έτσι. Αν θυμάσαι τα παντελόνια, μπορείς να είσαι τόσο λεβέντης πραγματικά. Στο νούμερο 6 λοιπόν, κυρίες και κύριοι, η καταγγελία για τα έσχη που έλαβαν χώρα στα τηλεοπτικά πρόσωπα στα βραβεία 2009. Σκίσε. Το δρυμή κατηγορώ ενός ανθρώπου της μόδας για το στιλιστικό χάλι της showbiz. Μάρκελος νύχτας. Εγώ θα σχολιάσω γενικά την αισθητική των βραβείων. Μια κραυγή απόγνωσης ενάντια στο μαλλί λευκόφυλλο που έχει να δει ψαλίδι, βούρτσα και λάκ από τότε που πάτησε ο άνθρωπος στη σελήνη. Έχεις ακαλέσθητα και σγουρά μαλλιά που δεν έχουν περάσει από κομμωτή, που δεν έχουν περάσει από κουρέα. Μαλλιά με αλαπαικία. Μόνο την είδα που δεν υπήρχε σε αυτό. Τι είναι αυτά τα μαλλιά της Σολομού που είναι τόσα, που είναι σαν τη Μέδουσα έτοιμη να σε κεντήσει. Γιατί βγαίνετε σαν έτσι, χάθηκαν τα ατμοσίδερα. Και βγαίνει με ένα πουκαμισάκι μέσα στην τζαλάκα που δεν πέρασε από ένα σίδερο να σιδερωθεί. Σε βραβεία πάτε βρε τα γάρια, όχι στο πανηγύρι του Αγίου Μάμα. Μία που πήρε των σκηνικών, η οποία ήταν εντυμένη σαν την Ξανθή Περάκη. Γιατί δεν βάζετε λίγο ρούζ, λίγο fond de teint, έστω μια ρημαδομάσκαρα εσείς οι άντρες. Και με ένα σημάδι εδώ πέρα, το οποίο δεν μπόρεσε κάποιος με το μακιγιάζ να το φτιάξει. Τι σκατά κάνουν οι μακιγέρ. Γυναίκες οι οποίες φοράνε designers και οι οποίες δεν θυμούνται πια είναι τα ρούχα τους. Από πανέρι ψωνίζετε. Το φόρεσες που το φόρεσες βρε βλαχάρα. Μάθε και 5 πράγματα για την ιστορία του ρούχου. Ας πάνε να μάθουν αυτή τη στιγμή. Έχετε καταντήσει τους Έλληνες designers απλούς κλητήρες που τρέχουν πίσω από τα κοκκινωμένα κακοδιαζύγια για ένα κομμάτι ψωμί. Τώρα καταλαβαίνω στην Ελλάδα γιατί δεν έχουν δουλειά οι designers. Και περιμένουν πότε η κοκκίνο που θα κάνει θα αλλάξει τα διαζυγιά της. Πότε η άλλη που δεν πήγε και απαξίω στα βραβεία. Γιατί τα έχει χωρίσει με τον άντρα της. Χωθείτε στα λαγούμια σας, τρισάθλιοι πολέμοι του στυλ και της αισθητικής μας. Θα παραλαμβάναν τα βραβεία στην ποιητή τους και ας τα έστελνε ένας courier το βραβείο. Όχι στην στιλιστική απαξίωση. Έλεος δηλαδή. Υπάρχει τέτοια απαξίωση. Μόνο παντόφλες που δεν ήταν να φοράνε. Μάρκελε, ενώνουμε τη φωνή μας με τη δική σου. Να είναι τούτο το χάλι εδώ και να βγαίνουν και να τις χειροκροτάνε. Έσχος. Αυτό ξαναπέστο. Έσχος. Μπράβο Μάρκελ, μπράβο.